Μοτζαρέλα την πλωτή. Μου άρεσε, κάτι μοναδικό. Πέρασα τέλεια. Περπάτησες όντως πολύ ωραία. Να σου πω όμως κάτι, επειδή είχες ανεβάσει πολύ ψηλά τον πήχη, το δικό σου, νομίζω ότι μπορούσες να τα πας πολύ καλύτερα. Είναι μια καλή φωτογραφία, αλλά θα ήθελα κάτι καλύτερο από σένα. Γενικά δεν έχω δει κάτι σήμερα να μ' αρέσει. Δεν ξέρω αν ξύπνησα στραβά, αν και ξύπνησα πολύ ωραία σήμερα. Με ξύπνησε η κόρη μου, μαζί με το σκυλάκι μου. Α, πήρε τη σκυλάκι. Όχι, τα έχει φάει όλα. Okay, καθόλου, ίσα-ίσα. Και η φωτογραφία σου δεν μ' αρέσει. Θεωρώ ίδιο επίπεδο με τις άλλες. Περίμενα παραπάνω. Τέλειο πρόσωπο. Πάρα πολύ ωραίο το πρόσωπό σου στην εικόνα και πάρα πολύ ωραίο κορίτσι που βλέπω εδώ μπροστά μου. Είσαι στεναχωρημένη σήμερα, είσαι λίγο κάτω. Όχι. Σίγουρα. Ναι. Γιατί σε βλέπω λίγο τσιμαζεμένη, λίγο. Όχι, με. Διστακτική. Τι έχεις, αγάπη. Άντε πάλι. Δεν πειράζει, τι συμβαίνει. Με λύπησε το, με ξύπνησε η κόρη μου. Αγάπη μου, έλα σου δώσω μια αγκαλιά. Κάτσε, γιατί εδώ πέρα με τα μικρόφωνα. Έχεις δίκιο, βρε μωρό. Δεν το ξέρω. Όχι, όχι, δεν φταίτε. Γιατί λείπει το παιδί της, βρε αγάπη. Λογικό είναι. Κρατιέμαι πάρα πολύ, προσπαθώ πάρα πολύ σκληρά να μην κλαίω συνέχεια. Αλλά είπε κύριε τη συγκεκριμένη λέξη, πρόταση, πραγματικά δεν μπορούσα. Με έπιασε πολύ, ήταν ένα μικρό μαχαιράκι στην καρδιά. Ξέρεις πόσο δυνατή είσαι όμως, Ναι. Και ξέρεις πόσο θαυμάζω. Και εσένα και τη Μικαέλα που το έχετε κάνει αυτό. Και όλα θα πάνε καλά, σίγουρα, 100%. Σας το υπόσχομαι. Τι ήθελα και το είπα. Έτσι κι αλλιώς για αυτήν δεν τα κάνεις όλα. Ναι, έλα, αγαπάκι μου, έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Δεν θεωρώ ότι η Ευελίνα υπερβάλλει. Και αν κάποια κοπέλα το πιστεύει αυτό, ας έρθει να το πει και σε μένα, γιατί θα γίνω έξαλλη. Την καταλαβαίνω 100% την Ευελίνα. Και αν κάποια δεν έχει γίνει μάνα, δεν μπορεί να καταλάβει αυτό το συνέστημα που νιώθουμε εγώ και η Ευελίνα αυτή τη στιγμή. Εύη. Γεια σου, Εύη. Χαίρετε.